Χρόνια πολλά. Ελπίζω να περάσετε τέλεια τα Χριστούγεννα. Αν φτιάξατε το γλυκό που σας έδειξα, στείλτε μου εντυπώσεις και φωτογραφίες. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω ακόμα ένα Asian twist, αυτή τη φορά για το ρεβεγιόν. Στήθος πάπιας με φρούτα του δάσους και τηγανιτό ρύζι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Επέλεξα την πάπια γιατί δεν είναι ευρέως γνωστή στην Ελλάδα να τη μαγειρεύουμε και όλοι τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά, δηλαδή τα Χριστούγεννα έχουμε τη γαλοπούλα, την Πρωτοχρονιά έχουμε άλλα χοιρινό. Αποφεύγουν την πάπια, ειδικά το στήθος πάπιας, γιατί το φοβούνται και δεν ξέρουν πολύ να το μαγειρεύσουν. Οπότε ήθελα να φτιάξω μια συνταγή, να το δοκιμάσετε και να δείτε πόσο εύγεστο είναι και πόσο εύκολο είναι. Η πάπια γενικά παίζει πάρα πολύ στη Γαλλία και στην Κεντρική Ευρώπη πιο πολύ. Ήθελα να κάνω ένα Asian twist με μια γαλλική συνταγή και να δείτε τι ωραίο αποτέλεσμα βγαίνει. Και πάρα πολύ γρήγορο. Το μυστικό στην πάπια και το tip είναι ότι η πάπια πρέπει να πάει από τη μεριά της πέτσας, του λιπαρού δηλαδή στοιχείου του υλικού, σε κρύο τηγάνι. Είναι πολύ βασικό να πάει σε κρύο τηγάνι. Δεν χρειάζεται το τηγάνι να καίει. Πρέπει να είναι κρύο και μετά να ξεκινήσει να βγάζει το λίπος σιγά σιγά. Γιατί αυτή θα βγάλει πάρα πολύ λίπος από μέσα και που το χρειαζόμαστε για τη συνταγή μας. Επειδή έκανα αροζάρισμα στην πάπια, δηλαδή με το κουτάλι έπαιρνα τη λιπαρή της ουσία και την έβαζα πάνω, την περίχυνα πάνω, μπορεί η πάπια να μην είναι τόσο πολύ λιπαρή. Οπότε, αν δεν έχετε τόσο πολύ λίπος στην πάπια, μπορεί να προσθέσετε λίγο βούτυρο και να κάνετε το αροζάρισμα. Την πάπια την άφησα μέσα στη σάλτσα να σιγοβράσει για να τραβήξει όλη τη γεύση. Μακάρι να μπορούσατε να μυρίσετε και να γευτείτε όλες αυτές τις γεύσεις που έχει μέσα αυτή η πάπια. Είναι πεντανόστιμη. Η πάπια, όπως όλα τα κρέατα, πρέπει να τα αφήνεις να ξεκουράζονται. Τι σημαίνει να ξεκουράζονται? Όταν τα ψήνεις σε οποιαδήποτε μορφή, ειδικά σε γκριλ, θέλουν 10 λεπτά να ρεστάρουν. Το αφήνουμε να ξεκουραστεί για να κρατήσει την υγρασία του. Η πάπια είναι ακριβώς όπως το φιλέτο μοσχάρι και ψήνεται πάντα σε medium rare. Άντε να το κάνετε medium max. Από εκεί και πέρα χάνετε όλη την ουσία και τη γεύση της πάπιας.
Επέλεξα ρύζι για συνοδευτικό γιατί θεωρώ ότι είναι ο καλύτερος συνδυασμός να συνοδεύσεις ένα λιπαρό κρέας σαν την πάπια με τόσο έντονα αρώματα. Άμα έβαζα πατάτα ή κάτι άλλο, δεν θα παίρναμε τη γεύση της σάλτσας που έχει. Επιλέγω ρύζι μπαλί, μακρύ κοκό, μου αρέσει πάρα πολύ, μου ταιριάζει πάρα πολύ στη μαγειρική. Είναι gluten free, είναι γευστικό πολύ και με βοηθάει πολύ να αναδείξω τις γεύσεις στο φαγητό, να έχω ένα τέλειο αποτέλεσμα. Το ρύζι, όπως και στη συνταγή με το ρύζι για το σούσι, το βράζουμε βάζοντας επάνω από την κατσαρόλα μία πετσέτα. Αυτό, όπως είπαμε, βοηθάει πάρα πολύ στο να βράσει καλύτερα. Το wok είναι ένα τηγάνι το οποίο είναι πάρα πολύ λεπτό σε σχέση με τα άλλα τηγάνια. Αυτό γιατί σε όλα τα stir fry πρέπει να καίει πάρα πολύ το τηγάνι σε όλα τα σημεία. Γι' αυτό είναι και το wok, για να τον αγκαλιάζει η φωτιά. Το αυγό το ρίχνουμε πάντα πρώτο γιατί βοηθάει στο να μην κολλάνε τα υπόλοιπα υλικά. Για μια τέτοια μέρα που θα είστε όλοι μαζεμένοι με τους δικούς σας αγαπημένους ανθρώπους, σας συστήνω να τη φτιάξετε αυτή τη συνταγή και θα σας βγάλει ασπροπρόσωπους. Θες πάπια χριστουγεννιάτικη? Σε 3, 2, 1, screenshot. Καλή επιτυχία σε όλους για το γιορτινό σας τραπέζι και καλή πρωτοχρονιά σε όλους με υγεία και αγάπη. Με την καινούργια χρονιά έρχονται και άλλες συνταγές, για να μην τις χάσετε όμως κάντε subscribe στο κανάλι. Μπράβο,